Δεν έχει το δικαίωμα να δώσει θέση στο δήμαρχο. Ένα λεπτό να μιλήσω, θα μιλάτε. Δεν τον ακούσουμε. Λοιπόν, την Παρασκευή πήγαμε και πιάσαμε τον Πετράκη. Ο Πετράκης τώρα είναι υπεύθυνος για τις λαϊκές αγορές. Και με τον κύριο Ραγιά μαζί είχαμε κλείσει ένα ραντεβού. Λοιπόν, ο κύριος Πετράκης μας υποσχέθηκε, όχι μας υποσχέθηκε, πήρε μπροστά μας τηλέφωνο. Μπροστά μας πήρε τηλέφωνο στο Υπουργείο κάτω, να κατέβουμε κάτω στο Υπουργείο, μήπως και καταφέρουμε να σώσουμε τη λαϊκή. Σαν τουριστικό μέρος. Σαν τουριστικό μέρος, σαν ότι θέλει όλος ο εμπορικός σύλλογος, ότι θέλουν όλοι οι πολίτες, ότι θέλει η τοπική κοινωνία γενικώς. Εντάξει, πήρε μπροστά μας τηλέφωνο. Από τώρα, γράψτε. Εγώ θα ανοίξω και 1.000 ευρώ θα ανοίξω. Λοιπόν, πήρε τηλέφωνο. Βρήκαμε κάποια πόρτα ανοιχτή από τον κύριο Πετράκη που ανήκει, που είναι βαθιώτης ο άνθρωπος. Αλλά εδώ με τους Ερετριανούς, από ό,τι βλέπετε, δεν βρίσκουμε. Και γύρισε και είπε ότι ας μην έρθει ο δήμαρχος που δεν θέλει, θα πάμε εμείς. Εντάξει, ο δήμαρχος δεν είναι αρμόδιος να έρθει σε αυτές τις κινήσεις. Μπορεί να έρθει και ο αντιδήμαρχος. Εντάξει, δεν χρειάζεται αυτό. Έχετε μπερδέψει ένα πράγμα. Εγώ δεν παίρνω το μέρος κανενός. Όμως ο δήμαρχος είναι εκτελεστικό όργανο.